Πολύ μαγική, ερωτική, ένας λαβύρινθος ονείρων. Your can all over the place, singing we will rock you. We will rock you. But you're young, my heart, my shouting in the streets, gonna take all the world someday. You got mud on your face, your big disgrace, waving your banner all over the place, singing we will rock you. Hey, tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive, and the world's turning inside out. Yeah, I'm floating around in ecstasy, so don't stop me now. Don't stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. I'm a shooting star leading to the sky, like a tiger defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by, like a diver. I'm gonna roll. There's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees is why they call me Mr. Fahrenheit. I'm driving in the speed of light. I wanna make a supersonic woman of you. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having the ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me, 'cause I'm having a good time. Don't stop, yes, I'm having a good time. I don't wanna stop at all. Na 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 na. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στην Πόλη Μαγική, Volume 4, τέταρτη εκπομπή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το θερμό εναγκαλισμό που έχετε επιφυλάξει σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Σήμερα αφιέρωμα στους Queen. Η αφορμή είναι, έχω πολλές αφορμές, γιατί έχουμε πάρα πολλά νέα που αφορούν τους Queen. Ταινίες, καινούργια άλμπουμ, συνεργασίες, projects πάνω στους Queen και από τους εναπομείναντες Queen και χίλια δύο πράγματα. Σαν αύριο, 24 Νοεμβρίου, έφυγε από τη ζωή ο Freddie Mercury, 24 Νοεμβρίου του 1991. Αυτή είναι η αφορμή μας, λοιπόν, για να κάνουμε το σημερινό αφιέρωμα. Πάμε να δούμε ένα βίντεο και θα μιλήσουμε για πολύ περισσότερα. Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy. I need no sympathy, because I'm easy come, easy go. Little high, little low. Anyway, the wind blows, doesn't really matter.
people of the earth, listen to the warning the sea he said. Beware the storm that gathers here. Listen to the wise man. I think my soul on the moonlit stair, spreading his arms on the multitude there. Men who cried for love got stale, and knights got died for shady veil. For mother's love is a son estranged, may his old and fashioned way. The earth is shared, will two will break, and death all around will be your diary. Oh, people of the earth, listen to the warning the sea he said. For soon the call of night will fall, summoned by your own hand. Το Bohemian Rhapsody που είδαμε πριν ένα μικρό απόσπασμα και το Prophet Song είναι από τον δίσκο που ανέδειξε τους Queen το 1975, το A Night at the Opera. Το Bohemian Rhapsody έχει γίνει θρύλος, ψηφίζεται συνεχώς στην Αγγλία σαν το νούμερο ένα single από αγγλικό συγκρότημα ever. Ένα άλλο που χαρακτηρίζει τους Queen, κάποια από τα πράγματα, τα πολλά που χαρακτηρίζουν τους Queen, γιατί είναι ένα φαινόμενο η Queen, είναι από τα πιο μεγάλα συγκροτήματα όλων των εποχών, είναι δύο πολύ βασικά χαρακτηριστικά. Πρώτον, δεν αλλάξανε ποτέ μέλη. Δηλαδή, όσο ζούσε ο Freddie Mercury, από τον πρώτο δίσκο στο τελευταίο δεν έχει αλλάξει ποτέ μέλος από αυτούς που αποτελούν τους Queen. Είναι τέσσερα άτομα. Είναι ο Freddie, ο Brian May η κιθάρα και συνθέτης επίσης πάρα πολύ δυνατός και σπουδαία κιθάρα για την εποχή του. Είναι δηλαδή αγαπημένος πάρα πολλών κιθαριστών. Είναι σοβαρό χαρτί στους Queen ο Brian May. Ο Roger Taylor, που επίσης με τα φωνητικά του είχε βοηθήσει στον ήχο του Queen εκτός από τα τύμπανα. Και ο John Deacon. Ο John Deacon, μετά από το θάνατο του Freddie Mercury και αφού κάνανε το 1992 το tribute στο Freddie, μετά αποχώρησε σιγά σιγά από τα πράγματα το Queen και πλέον σήμερα η Queen είναι ένα όνομα, ένα brand το οποίο το τρέχουν ο Freddie Mercury, ο Brian May, ο Roger Taylor και η κληρονόμη του Freddie Mercury που έχει φτιάξει και ένα Phoenix Trust κατά του AIDS. Αυτοί είναι λοιπόν που πάνω κάτω κοντρολάρουν τι γίνεται από εδώ και πέρα όπου φέρει το Brand Queen. Και έχουν κάνει πάρα πολλά πράγματα, θα τα δούμε στη συνέχεια. Έπεται λοιπόν να κυκλοφορήσει καινούριος δίσκος με κομμάτια τα οποία έχει τραγουδήσει ο Freddie Mercury. Θα μιλήσουμε και για αυτά σε λίγο. Μέσα στα 70s, από το 73 που αρχίσανε οι Queen, για τους οποίους πρέπει να προσθέσω και επίσης ένα πάρα πολύ σοβαρό χαρακτηριστικό. Είπαμε πριν, πρώτον, είναι ένα συγκρότημα που δεν διαλύθηκε ποτέ, όσο ζούσε τουλάχιστον ο frontman του. Μετά συνεχίσαν με κάποιο τρόπο, αλλά κατά την περίοδο ζωής του Freddie Mercury, είπαμε, ήταν ένα, solid, τέσσερα άτομα. Και το άλλο φοβερό σημαντικό, τρίβια, είναι ότι είναι το συγκρότημα με το μεγαλύτερο επίπεδο εκπαίδευσης. Δηλαδή, έχουν βγάλει όλη η πανεπιστήμια. Ο Freddie Mercury είχε βγάλει την Καλών Τεχνών, σχεδίαζε τα ρούχα, το Queen, σχεδίαζε το logo το Queen και όλα αυτά. Ο Brian May είναι το μεγάλο κεφάλι, ο οποίος τέλειωσε αστροφυσικός ο άνθρωπος, δηλαδή έχει φτιάξει και βιβλίο, έχει γράψει το οποίο μπορεί να το βρείτε εύκολα. Ο Roger Taylor, δεν θυμάμαι, νομίζω μηχανολόγος, κάτι έχει βγάλει, και ο John Deacon. Μέσα στα 70s, λοιπόν, από το 73 που ξεκίνησαν να ηχογραφούν και να βγάζουν δίσκους, από το πρώτο, στο δεύτερο, στο τρίτο, στο τέταρτο δίσκο, πηγαίναν συνεχώς ανωδικά. Η πρώτη τους μεγάλη επιτυχία ήταν το Killer Queen, από το άλμπουμ Sheer Heart Attack, το τρίτο τους δίσκο, και μετά ήρθε το A Night at the Opera, το οποίο τούμπαρε το παιχνίδι τελείως, γιατί μετά, από το Bohemian Rhapsody και όλα αυτά τα σπουδαία κομμάτια που είχε αυτός ο δίσκος, προχωρήσανε μετά σε πολύ μεγαλύτερες επιτυχίες, We Will Rock You, We Are The Champions, και τα 80s επίσης κυριαρχούσανε, μέχρι το τέλος του Mercury δηλαδή. Κάποια από τα μεγάλα standouts στην καριέρα των Queen ήταν και η μουσική τους για τον κινηματογράφο. Θα σταθούμε λοιπόν λιγάκι εδώ σε αυτό και νομίζω μπορούμε να δούμε το επόμενο βίντεο. I've been alive for 4.5 centuries. I am immortal. Here we are, born to be kings. We're the princes of the universe. Here we belong, fighting to survive in a war with the dark
say you've had your I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied of me. You. I want to break free. God knows I want to break free. I've fallen in love. I've fallen in love for the first time. This time I know it's for real. I fall in love. God knows I've fallen in love. It's strange, but it's true. Yeah, don't want you to talk the way you love me like you do. But I have to be sure when I walk out the door. Oh, how I want to be free, baby. Oh, how I want to be free. Oh, how I want to break free. But life still goes on. I can get used to live without you by my side. I don't wanna live alone. Yeah, God knows, got to make it on my own. So baby, can't you see? I want to break free. I want to break free, baby. I want to break free. Jumbo staying down the street, and he walk where I look. No sound but sound is free. Machine guns ready to go. Are you happy? Hey, I read this. I hanging on the edge of the seat. At the doorway, the bullets ribbon to the sound beat. Hey, another one bites dust. Another one bites dust. Another one gone. Another one gone. Another one bites dust. Yeah. Hey, gonna get to do another one bites dust. The sure. Έτσι λοιπόν τα 80's των Queen, από όπου και αυτά τα δύο κομμάτια που τώρα μόλις έπαιξα, όπως και αυτό που είδαμε πριν στο βίντεο, δηλαδή το Princess of the Universe από το album A Kind of Magic, το οποίο album έχει μέσα ένα σωρό τραγούδια από την ταινία Highlander. Το Princess of the Universe, εκτός από το μουσικό σήμα της πρώτης και καλύτερης και μοναδικής καλής τέλος πάντων ταινίας Highlander, της πρώτης, που ήταν το σήμα των τίτλων, το μουσικό τραγούδι, δηλαδή το τραγούδι που μπήκε στους τίτλους, το μουσικό σήμα, έγινε σήμα και της τηλεοπτικής σειράς. Έκανε 5-6 σεζόν, αν θυμάμαι καλά, του Highlander. Συγγνώμη. Πιο πριν, στις αρχές των 80's, το 81 νομίζω, έκαναν και ένα άλλο soundtrack, το Flash Gordon, το οποίο επίσης είχε μέσα πάρα πολύ ωραία κομμάτια του Queen και μουσικά instrumentals, από τα λίγα instrumentals του Queen. Τώρα θα δούμε άλλο ένα κομμάτι από το Highlander. There's no time. Thank you.
There's no chance for us. It's all decided for us. This world has only one sweet moment set aside for us. Από το soundtrack του Highlander, και ποιος δεν έχει δακρύσει, ας πούμε, όταν έχει δει αυτή τη σκηνή. Έχει και καταπληκτική σκηνή στην ταινία με αυτό το τραγούδι. Λοιπόν, πάμε τώρα για πρόσφατα, για τα αποκλειστικά που είχαμε πει, για πάρα πολλές ειδήσεις σχετικές με τους Queen, οι οποίες είναι τωρινές. Πρόσφατα, δεν είναι πάρα πολύ καιρός, που ξανακυκλοφόρησε το άλμπουμ Barcelona, Freddie Mercury, Montserrat Caballé, η μεγάλη ντίβα της όπερας. Το 1988 είχε πρωτοκυκλοφορήσει αυτό το άλμπουμ και μάλιστα προετοιμάζαν το τραγούδι αυτό και έγινε ο ύμνος της Ολυμπιάδας του 1992 στη Βαρκελόνη. Τελικά, επειδή έφυγε στο ενδιάμεσο διάστημα από τη ζωή ο Φρέντι Μέρκιο, νομίζω ανέβηκε πάνω ο Χωσέ Καρέρας μαζί με την Μονσερά Καμπαλιέ και το είπαν μαζί το τραγούδι. Είχα την τύχη να συναντήσω τη Μονσερά Καμπαλιέ. Το επεισόδιο, μακάρι να είχα χρόνο να σας το διηγηθώ πώς έγινε ακριβώς. Έμεινα ξαφνικά στη μέση του Ηρώδειου μόνος μου και μου έκανε μια υπόκληση από μακριά. Τη φωτογράφησα τη Μονσερά και επέστρεψα στη θέση μου γιατί είχα ξεχαστεί. Και μετά τη συνάντησα και μίλησα με μια γυναίκα η οποία μπορεί να τη βλέπετε έτσι ευστραφή ή οτιδήποτε, αλλά την ερωτεύεσαι κυριολεκτικά γιατί είναι καταπληκτικός άνθρωπος και σαν καλλιτέχνη δεν χρειάζεται να πω. Το Barcelona λοιπόν τότε είχε κυκλοφορήσει με κομμάτια κλασικότροπα, κλασικής μουσικής, ας πούμε, στυλ και musical περισσότερο θα το έλεγα, και ήταν κυρίως keyboards τα οποία αυτά είχαν τη μουσική. Όταν ξανάγινε λοιπόν φέτος, πέρσι μάλλον, πρόσφατα, το Barcelona, το remake του άλμπουμ, βάλαν κανονικές ορχήστρες μέσα, κανονικά φυσικά όργανα, και έγινε πάρα πολύ ωραίο, όπως ήταν ούτως ή άλλως και στην original μορφή του. Ο Freddie Mercury λοιπόν, άμα συνέχιζε να ζει, θα, εκτός από τους Queen, είναι σίγουρο ότι θα έδινε και τέτοιες δουλειές, δηλαδή κλασικότροπες, οπερατικές κτλ. Πρέπει να αναφέρουμε εδώ κάτι το οποίο επίσης είναι χαρακτηριστικό του Queen. Εγώ φυσικά είμαι τόσο φαν που πλέον στην EMI, άμα θέλουν κάποιον να ρωτήσουν για κάποιο θέμα σχετικό με τους Queen, με παίρνουν τηλέφωνο. Είμαι δηλαδή ο VIP σχετικά με τα θέματα των Queen. Και συνεντεύξε περιοδικά παλιότερα στο Δίφωνο, μου είχαν κάνει αφιέρωμα για fan club που ετοιμάζαμε τότε για τους Queen.
Και βέβαια για την αποκλειστική συνέντευξη πρέπει να πω που θα δούμε στο τέλος της εκπομπής. Για τον Freddie Mercury λοιπόν να πω κάτι το οποίο δεν το ξέρει πάρα πολλοί κόσμος. Είχε έρθει στην Ελλάδα το 1979 για promotion του άλμπουμ τότε των Queen που είχε τον τίτλο Jazz. Με τον Μάνο Τοξιδού που ήταν ο υπεύθυνος δημοσίων σχέσεων τότε της EMI πριν αναλάβει ως παραγωγός και όλα αυτά. Τον είχε παραλάβει τον Freddie Mercury και κάνανε συνεντεύξεις, κάνανε δεν ξέρω τα λίγα πράγματα που γίνανε τότε, στο pop και rock, ίσως δεν ξέρω τι. Μπορεί να μην έκανε και τίποτα γιατί ήταν πολύ ιδιότροπος ο Freddie Mercury. Και μετά βγήκαν βόλτα στην πλάκα και τραγούδα για άριες στους δρόμους της πλάκας ο Freddie Mercury με την παρέα του. Γιατί ο Freddie Mercury δεν πήγαινε πουθενά μόνος του, είχε μαζί παρατρεχάμενους, είχε αυλή. Το gay σύστημα που είχε καθιερώσει τέλος πάντων ο Freddie Mercury εκεί από τότε που είχε δηλώσει ότι είναι gay. Και καταλήξαν σε ένα gay bar της πλάκας όπου. Στην πλάκα, εννοώ, όχι της πλάκας, στο οποίο ζητάγανε να του φέρουν να γνωρίζει και καλά τότε το Mr. Ελλάς. Αλλά αυτά είναι το gay lifestyle του Freddie Mercury που ελάχιστα έχει να κάνει με την φωνή και με την καλλιτεχνική του αξία. Για τον ίδιο είναι σίγουρα αλληλένδετα, αλλά κάποιοι άλλοι μπορεί να μην θέλουν να ασχοληθούν με αυτό το part της ζωής του και του βίου του Freddie Mercury, ο οποίος εκεί ήθελα να καταλήξω τόση ώρα. Είναι μια πολύ μεγάλη σταθερή αξία, όχι μόνο σαν συνθέτης, αλλά κυρίως σαν φωνή. Και σαν frontman live. Είναι ίσως ο πιο χαρισματικός frontman που έχει περάσει ποτέ, γραμματώσιμο παρουσία. Έκλεψε την παράσταση αυτός και το συγκρότημα η Queen μαζί στο Live Aid το 1985. Όλος ο κόσμος ήξερε τα τραγούδια. We will rock you, we are the champions, Bohemian Rhapsody. Και η εκρηκτική παρουσία που επεσήμανε ποιος είναι που κάνει κουμάντο πάνω στη σκηνή. Ένα άλλο πάλι καινούριο το οποίο δεν έχουμε πει και θα δούμε αμέσως μετά κάτι άλλο, ένα βίντεο που έχει να κάνει με αυτό που θα σας πω τώρα. Λοιπόν, μετά το θάνατό του το 1995 βγήκε το άλμπουμ Made in Heaven, το οποίο είχε κάποια ακυκλοφόρητα που πρόλαβε να ηχογραφήσει τους τελευταίους μήνες της ζωής του ο Freddie Mercury και περιείχε και κάποια remake από παλιότερα του τραγούδια, από προσωπικά κομμάτια που ήταν στο άλμπουμ του Mr. Bad Guy του 1985. Τώρα έχουν αφήσει, όχι φήμες, το λένε έγκυρα κανονικά, ο Brian May και ο Roger Taylor, λένε λοιπόν ότι το 2014 θα κυκλοφορήσει καινούριο άλμπουμ, το Queen, με τη φωνή του Freddie Mercury. Τώρα ως κουινολόγος και κουινοδύφης, ξέρω και οι fans ξέρουν ποια είναι τα κομμάτια που ίσως να μην έχουν ακουστεί πάρα πολύ ή να έχουν ακουστεί μόνο από τους πολύ ψαγμένους στο θέμα του Queen. Υπάρχουν κάποια besides, υπάρχουν κάποια ολοκλήρωτα κομμάτια τα οποία μάλλον θα τα συμπληρώσουν ο Brian May και ο Roger Taylor. Υπάρχουν δύο τραγούδια που είχε ηχογραφήσει ο Freddie Mercury με τον Michael Jackson. Το ένα ήταν το State of Shock, το οποίο τελικά το κυκλοφόρησε ο Michael Jackson, αλλά όχι με τη φωνή, σαν ντουέτο, αλλά όχι με τη φωνή του Freddie Mercury, έβαλε στη θέση του τον Mick Jagger. Το άλλο λέγεται «There must be more than life to this», είναι μια ωραία μπαλάντα, το οποίο θα βρίσκεται, confirmed, στο νέο άλμπουμ που θα βγει του χρόνου. Το έχει ηχογραφήσει, δεν ξέρω αν θα έχει μέσα και τη φωνή του Michael Jackson, ενδεχομένως να μην την έχει, ενδεχομένως να είναι όπως θα το ακούσουμε τώρα, ένα μέρος του, «There must be more than life than to this», ένα κομμάτι που θα βρίσκεται στο επόμενο άλμπουμ των Queen του χρόνου. Mending all those broken hearts and tending to those crying faces. There must be more to life than living. There must be more than meets the eye. Why should it be just a case of black or white? There must be more to life than this. Why is this world so full of hate? People dying everywhere, and we destroy what we create. People fighting for their human rights, but we just go out saying c'est la vie. So this is life. There must be more to life than killing. A better way for us to
must die. There must be more to life than this. Empty spaces. I guess we know the score. On and on. Does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime behind the curtain. Το show θα συνεχιστεί, the show will go on. Από τότε που έφυγε ο Mercury και μετά, οι Queen παρέμειναν δραστήριοι. Μάλιστα, στο Greatest Hits που βγήκε κάνα δύο χρόνια μετά το θάνατο του Freddie Mercury, είχε έξτρα κομμάτι στο οποίο τραγουδούσαν ο Brian May και ο Roger Taylor, το οποίο λέγεται No One But You. Μετά βγήκε το 95 το Made in Heaven, το οποίο περιείχε και ακυκλοφόρητα πράγματα και κάποια ξαναεπεξεργασμένα, όπως σας είπα πιο πριν. Πιο μετά λοιπόν, το 1992 έγινε, αφού μιλάμε τώρα για τη συνέχεια του Queen, από το 91 και μετά, το 92 έγινε το περίφημο Freddie Mercury Tribute, όπου όλα τα έσοδα πήγανε στο Phoenix Trust κατά του AIDS, όπου μαζεύτηκε όλη βέβαια η elite της παγκόσμιας μουσικής τότε, η Metallica, η Guns N' Roses, Def Leppard, η Extreme, David Bowie, Elton John, Λίζα Μινέλη και διάφοροι. Αυτό το Freddie Mercury Tribute ως βιντεοκασέτα που βγήκε τότε ένα χρόνο μετά, το 93 δηλαδή, γιατί έγινε το 92 αυτό, μόλις πριν δεν έχει κλείσει μήνας, είναι που κυκλοφόρησε remaster version, Blu-ray, DVD και όλα αυτά. Πάμε να δούμε λίγο από εκεί. C'est la vie. In my defense, what is there to say? All the mistakes we made must be faced today. It's not easy now, knowing where to start, while the world we love tears itself apart. Αυτό είναι
είναι το In My Defense, ένα κομμάτι που επίσης είναι υποψήφιο να μπει στο άλμπουμ που θα βγει του χρόνου, το καινούριο άλμπουμ του Queen με Freddie Mercury φωνητικά μέσα. Θα δούμε τώρα λίγες σκηνές από αυτό το περίφημο event το οποίο έγινε στο Wembley, νομίζω. Γέμισε βέβαια, εντάξει, χαμός έγινε με όλους αυτούς τους μεγάλους καλεσμένους του 1992. Remastered version τώρα μόλις κυκλοφόρησε, επίσης για όποιον θέλει να το χαρεί, και νομίζω έχει μέσα και έξτρα bonus υλικό και όλα αυτά. Να δούμε λίγο λοιπόν από Freddie Mercury Tribute 1992. Λοιπόν, από το Tribute στον Freddie Mercury του 1992, το οποίο όπως σας είπα κυκλοφόρησε μόλις πρόσφατα πάλι Remastered. Λοιπόν, το μέλλον των Queen μετά τον Freddie Mercury τώρα έχει πράγματα όπως συνεργασίες με άλλους τραγουδιστές. Μάλιστα με τον Paul Rodgers τράβηξε αρκετά αυτό το πράγμα. Δηλαδή, κάνανε το 2004, κάνανε μια επιστροφή οι Queen χωρίς τον μπασίστα, όπως σας είπα, ο οποίος πλέον έχει αποσυρθεί τελείως από τις music business. Ο Roger Taylor, λοιπόν, ο drummer, και ο Brian May, φυσικά, είναι αυτοί που συνεχίζουν το όνομα του Queen, και κάποια στιγμή τα βρήκανε με τον Paul Rodgers, ο τραγουδιστής των Free και των Bad Company, μια πολύ μεγάλη φωνή, την οποία μάλιστα τον παραδεχόταν και του άρεσε και του Freddie Mercury, ας πούμε. Τον πήρανε τον σημαντικό αυτό τραγουδιστή, τον Paul Rodgers, και κάνανε κανένα δύο περιοδίες και μάλιστα κάνανε και ένα άλμπουμ. Cosmos Rocks λέγεται το άλμπουμ του 2007 ή 2008, αν θυμάμαι καλά, το οποίο μέσα έχει καινούργια κομμάτια, δηλαδή κομμάτια που γράψανε μαζί με τον Paul Rodgers. Δεν είναι άσχημο το άλμπουμ, αλλά όπως και στις συναυλίες φάνηκε αυτό, κανείς δεν μπορεί να πει τα τραγούδια του Freddie Mercury. Δηλαδή όσοι και να μαζεύτηκαν εκεί στο Phoenix Trust Tribute στον Freddie Mercury και όλα αυτά, ναι, τα είπαν με τον τρόπο τους, αλλά είναι πολύ δύσκολο να πει κάποιος ένα τραγούδι του Freddie Mercury, γιατί τα έχει πει ιδανικά και σε αυτό δεν δέχομαι κουβέντα. Είναι ο μεγαλύτερος τραγουδιστής που έχει περάσει ποτέ από το πλανήτη Γη, κατά τη δικιά μου άποψη. Και όχι μόνο επειδή είπε, τραγούδισε όχι μόνο rock, τραγούδισε μέχρι και heavy, μπορεί να πει κάποιος, τραγούδισε jazz, τραγούδισε ό,τι μπορείς να φανταστείς.
και το είπε καλύτερα από όλους. Κάναμε ένα παιχνίδι πολλές φορές με παρέες και φίλους. Λέγαμε, α, το τάδε τραγούδι, ας πούμε, το Easy Lover, ας πούμε, ξέρω εγώ. Ποιος θα το λέει ωραία? Θα το λέει ωραία και ο David Coverdale. Οκ, okay, ναι. Για σκέψτε το, φαντάζομαι, με το Freddie Mercury. Λοιπόν, κάντε το αυτό, φανταστείτε κάποιο classic, κάποιο 80's κομμάτι, ας πούμε, για παράδειγμα, και φανταστείτε να το λέει ο Freddie Mercury. Νομίζω δεν θα έχουμε κάτι καλύτερο σαν αποτέλεσμα. Λοιπόν, ας δούμε όμως λίγα στιγμιότυπα με Queen και Paul Rogers του 2004 μέχρι 2008 ήταν αυτό. Δική του blues φωνή περισσότερο. Λοιπόν, ο Paul Rogers είπε μερικά κομμάτια καλά, όπως εδώ, ας πούμε, πετύχαμε καλή περίπτωση. Σε γενικές γραμμές όμως είναι μια περίπτωση αναντικατάστατη ο Freddie Mercury. Πρόσφατα, πιο πρόσφατα, δηλαδή πέρσι και πρόπερσι, κάνανε κανένα δύο εμφανίσεις μεγάλου βεληνικούς με τον Adam Lambert. Είναι ένας τραγουδιστής που προέκυψε, νομίζω, από το American Idol, νικητής, ο οποίος έχει πιο μεγάλη γκάμα, είναι πιο κοντά στα τραγούδια του Mercury, είναι και γκέι το παιδί και τέριαζε, ας πούμε, βγήκε στο ρόλο, είχε και την εμφάνιση και όλα αυτά. Κάνανε λοιπόν πράγματα με αυτόν ο Brian May και ο Roger Taylor που συνεχίζουν το όνομα των Queen. Πρέπει να σας πω οπωσδήποτε για την ταινία. Ετοιμάζεται εδώ και πάρα πολύ καιρό, συζητιέται η ταινία για τον Freddie Mercury. Πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Ο Ρόμπερτ Ντε Νίρο, φαν του συγκροτήματος και παραγωγός πλέον στο Hollywood με την δικιά του εταιρεία Tribeca Studios, κάποια στιγμή πλησίασε λοιπόν τους Queen και τους είπε, εκτός από ταινία που θέλω οπωσδήποτε να κάνω για τον Freddie Mercury, τους είπε, πρέπει να ξεκινάω να κάνω θεατρικές επιχειρήσεις. Και έτσι προέκυψε το We Will Rock You, που εδώ και 10 χρόνια είναι ένα από τα πιο πετυχημένα musical. Πήγα στο Λονδίνο, το είδα, είναι εντάξει, είναι μια χαρά για musical, φυσικά όλα αυτά τα τραγούδια των Queen με πολύ καλή μπάντα live στα πλάγια της σκηνής και μια υπόθεση, okay, ένα συμπαθητικό musical με τραγούδια των Queen. Το Will Rock You, το οποίο επί 10 χρόνια πάει πάρα πολύ καλά, γεμίζει, είναι κυρίως υπεύθυνος για αυτό το project ο Brian May, ο κιθαρίστας, τον οποίο σε λίγο θα δούμε στη μοναδική τηλεοπτική ελληνική συνέντευξη ever, που του είχα κάνει πριν από πάρα πολλά χρόνια. Το 1993 είχε έρθει μαζί με τους Guns N' Roses ο Brian May και ήμασταν όλη μέρα μαζί, κάναμε αυτή την αποκλειστική τότε συνέντευξη, θα τη δείτε στο τέλος της εκπομπής. Ένα άλλο τελευταίο που έχω να σας πω για νέες δραστηριότητες τελευταίες και πρόσφατες, εκτός από το άλμπουμ και την ταινία που ετοιμάζεται, στην οποία ταινία στην αρχή συζητήθηκε ο Johnny Depp να παίξει τον Freddie Mercury. Μετά ένας άλλος που σχεδόν σιγουρεύτηκε ότι θα τον παίξει ήταν ο Cohen, αυτός που παίζει τον Borat. Αλλά φοβόντουσαν να μην βγει κομική η κατάσταση και δεν το θέλουν αυτό. Και ακόμη είναι προς αναζήτηση και μακραίνει. Δηλαδή ήδη από το 2007 που συζητιέται η ταινία, 2014 είναι ακόμη, πάμε για πιο πέρα μάλλον για την ταινία πάνω στη ζωή του Freddie Mercury.
Το άλλο που συμβαίνει τον τελευταίο καιρό είναι με πρωτοβουλία του Roger Taylor, του drummer του Queen, το Queen Extravaganza. Τι έκανε λοιπόν ο Taylor? Σου λέει υπάρχουν ένα σωρό tribute, τα οποία τα κάνουν άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν ζητήσει και καμιά άδεια από τους Queen. Οπότε σου λέει γιατί να μην φτιάξω εγώ ένα επίσημο tribute το Queen, το ονόμασε Queen Extravaganza και περιοδεύει στην Αμερική και νομίζω κάποια στιγμή θα πάρει μπρος και στην Ευρώπη. Εντάξει, καταλαβαίνετε, tribute είναι, καλή μουσική παίζουν, καλό, είναι official ας πούμε, έχει την άδεια το Queen, έχει και το promotion που του πρέπει, okay, είναι μια λύση να πάει κάποιος να δει κάτι Queen που να έχει την άδεια του Taylor, ας πούμε, ξέρω. Αλλά καταλαβαίνετε ότι σαν το original thing, δύσκολα τα πράγματα. Λοιπόν, επειδή πρέπει να σας αφήσω και το τελευταίο πράγμα που θα ήθελα να δείτε είναι η αποκλειστική συνέντευξη του Brian May, που είναι καταπληκτική συνέντευξη, όχι επειδή την πήρα εγώ, αλλά τον πέτυχα τον Brian May σε πολύ ευαίσθητη περίοδο, καλλιτεχνική και τη ζωή του, όπως αποδείχτηκε. Λεπτομέρειες μπορεί να πούμε κάποια άλλη φορά. Και η συνέντευξη είναι πολύ αποκαλυπτική και πολύ χαρακτηριστική, ειδικά για την εποχή τότε και για τον ίδιο και για τους Queen, θα δείτε. Να σας χαιρετήσω με ένα τραγούδι εγώ τον Queen και μετά θα δούμε τη συνέντευξη. Ραντεβού το επόμενο Σάββατο, μαγική πόλη, σας αγαπάμε πολύ. Την επόμενη εβδομάδα θα είναι μαζί μας εδώ ο Γιάννης Οσίνης, ένα εξαιρετικό παιδί και εξαιρετικός μουσικός, ο οποίος παίζει σε διάφορα, έχει διάφορα πράγματα με τα οποία ασχολείται. Γκάρι Μουρ θα έχει πάρα πολύ το επόμενο μας επεισόδιο μαζί με τον Γιάννη Οσίνη. Thin Lizzy οπωσδήποτε, γιατί συμμετέχει στο συγκρότημα Remember Lizzy, τους Έλληνες που κάνουν το tribute στους Thin Lizzy, στους Wild Machine, ένα άλλο συγκρότημα, ακόμη και σε ελληνικά πράγματα. Θα τα πούμε την άλλη εβδομάδα με τον Γιάννη. Λοιπόν, σας χαιρετώ με αυτό το τραγούδι το Queen και μετά δείτε τη συνέντευξη, ραντεβού το επόμενο Σάββατο. Η εκπομπή και αύριο, Κυριακή, 9 η ώρα, σε επανάληψη. I paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my shivers and kicks in my backs, but I come to we are the champions, my friend. And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. What kind of music you want to give to the people today? I just want to play music the way I feel it, I suppose, and I want to tell the truth as I see it. And that's it. I'm just the pieces of the man I used to be. Too many bitter tears are raining down on me. I'm far away from home, and I've been facing this too long. I suppose what interests me in life is life and the way people feel about it. So I don't tend to write about mythology, no, not, but the original trigger can come from anywhere, you know, and sometimes it's nice if somebody gives you a thought and you work on it, you know, but the way that I develop a thought usually is very personal, you know, and I think either how I feel about this or how maybe somebody else would feel about it. And I suppose what fascinates me is the growth of a human being and his or her need to couple with another human being and his search to find the meaning in his life. So most of my stuff is kind of loosely about that, I suppose. Every time.
shadow of the man I used to be. I still get excited about rock and roll, you know. So, you know, I get excited about an Aerosmith album coming out, you know, or, you know, Coverdale Page and stuff. You know, I put it in and think, ah, what are they doing, you know? What have they found? I enjoy all that, you know, and I enjoy the adrenaline of the sort of high-energy music, you know. I also like other things, but I'm trying to think what I do like. I like people who think about their music, you know, people who put their own thoughts in and don't stick to the formulas. You know, so someone like Peter Gabriel, I know if I put on an album of his that... that he wants to get away from everything that's gone before, you know, and he's speaking how he feels. And he's also kind of parallel with me. He's a person who lived the life that I led. I want to know what he thinks. The rockers of today. Mm. You have any message for them, for their choices, for their life? Yeah, I would say to anybody starting out, you look at me and you look at Guns N' Roses or whatever, and you think it's very glamorous, you know, and you think rock and roll is a way out. I would bear in mind that it's not necessarily so. You know, you do all this, and some of it is very good fun, and some of it is a good outlet, but it doesn't stop you having the normal problems of life. You know, you never get to this point where you're okay. You know, so as with rock and roll, as with everything else in life, you have to realize that you don't get to a perfect point. It's always a struggle. Even for me, you know, you probably think I'm okay, but I'm not. Okay, you know, I did this for many years and I love it. But the business takes something out of you. It unbalances your life and it makes it hard for you to get perspectives in your life, you know, so it's a choice that you make. But some of it is glamorous and some of it is not. Tell us about your future plans. Well, I'm thinking about this a lot at the moment. What I would like to do, seeing as we now have a great band, you know, I'm very proud of the band that I have. I would like to go on and do some more touring and learn a little bit more about what I'm doing, because I still regard myself as kind of an apprentice in this new kind of area which I'm in. You know, I spent many years being a guitarist, but not so many singing. So I'd like to do that for a while, and then when the time comes to make another album, to make another statement, if you like. And I guess I just want to make more music, you know, to make better music, and also in terms of life, to find a balance between making music and living, which is sometimes very hard. Ένας λαβύρινθος ονείρων.